Μαράκι.
Σάρα. Μην το έκανες, housing. Μια με Ζάρα. Μια χαρά. Ετοιμάζομαι για Πάσχαλη. Περιμένω τόσο. Wish you had lasted a little longer. Δεν το σχολιάσες αυτό για το Runeford. Τι να σχολιάσω, ρε. Έχει τόση διαφορά. Ρε φίλε, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ξέρω τι κάνουν αυτά. το έκανα sim. Ρε φίλε, είναι enchant στο weapon αυτό. Αντί για enchant στο weapon, ότι και έχει Runeford. Δηλαδή εγώ δεν μπορώ να βάλω enchant στο weapon γιατί τα Runeford μου είναι καλύτερα enchant. Αλλά στο sim δεν μου γράφει πόση διαφορά έχει. Το αγνοεί τελείως, δεν ξέρω γιατί. Μου γράφει όμως 7 variation. Στην πράξη Τέλος πάντων, ναι, τώρα δεν ξέρω. Στο Raid που πήγα, ό,τι και είχα, ήμουν 10 κάτι τουλάχιστον πάνω και ήταν όλοι εκεί. Δεν ξέρω, απλά το class είναι έτσι. Παρά μόνο στα πιτά, ξέρω εγώ. Ρε φίλε πάλι, δεν, άμα πάει τέλεια το κλειδί, δεν θα βγάλω πιτά. Πώς θέλει μεγάλα πούς, ξέρω. Θέλει, σίγουρα, μόνο στα μεγάλα pools, αλλά άμα πάμε, γιατί τι γίνεται, κάνουμε μεγάλα pools στην αρχή και μετά όλα τα pools είναι 4. Εκεί που βγάζεται πολύ παραπάνω. Δεν ξέρω ρε φίλε, τώρα ό,τι και να είναι μπροστά το γαμάει, δεν ξέρω, παπάρια στα μάτια. Με ένα target, δύο target, είναι ψηλοσπασμένο. Κοίτα, στο beat που παίζεις Mythic Class, στο ένα target θεωρητικά σε έχουν. Και το βλέπω τώρα, άμα πούμε καλά το πάω, δύσκολα. Όχι εσύ, ούτε. Στο Raid, εντάξει, ας πούμε. Δεν ξέρω τι αυτό είναι. Δεν ξέρω, μάνα. Δεν έχω παίξει και μάλλον demo για να το ξέρεις. Τι κάνω σωστά, τι κάνω λάθος. Το Arcane είδες που κατέληξε στα DPS list του Raid. Όχι. Το τελευταίο. Τι λες τελευταίο. Το φάγανε μάλλον. Δεν είναι βαγγεκάς, δεν είναι. Πάντα έτσι ήταν. Απλά ξέρω εγώ είχα gear και βγαίναμε ξέρω εγώ έτσι λίγο ψηλά. Πάντως είναι ωραίο το PvE αυτή τη σεζόν. Μ' αρέσει. Εντάξει, είναι ωραίο από άποψη. Έχει πράγματα να κάνεις. Είναι ωραίο που θωρείς να το Raid έτσι. Αλλά τα Dungeon δεν μ' αρέσει πολύ αυτό. Σαν που δεν έκανα. Και δεν βρίσκεις και tank πολύ αυτή τη στιγμή. Και τους κάνανε μαλάκα τα tanks, τα κάνανε να χτυπάνε για να παίξει ο κόσμος. Και πάλι δεν παίζουν. Δεν είναι λίγο στα πάντα ρόλους. Θέλει πολύ διάβασμα, Ναι, ρε φίλε, τώρα σε διάβασα αυτό. Να πω και να παίζουν κιόλας. Ναι. Ένα λάθος είναι πάει. Εγώ κάνω λάθος, γελάω αυτά. Πολύ βρίσκεται, Ρε, τρώνε. Αλλά και πώς το κάνεις counter αυτό τώρα. Με τα tanks. Με τα tanks, ναι. Φιξάρεις. Ναι, δεν φιξάρει. Φιξάρεις, δεν σε πώς. Τι να κάνεις να κάνεις το counter. Όχι, όχι. Κάνεις τα dungeon μια ευθεία. Να βάξεις συγκεκριμένα. Δεξιά ή αριστερά, ας πούμε, να πηγαίνεις αν έχεις casters ή αν έχεις μιλή. Και να μην χρειάζεται να κάνεις επιλογές για percentage για τέτοια πράγματα. Μετά θα γκρινιάζουν. Πάντα κάποιος θα γκρινιάζει. Τι να κάνω. Αλλά έτσι αυτό που σου λέω, νομίζω το λύνει το πρόβλημα. Τα tanks να μην χρειάζεται να διαβάσουν το dungeon μια ευθεία, όπως το ταγκάρει όλα καλά. Μια ευθεία όταν λέω εννοώ ότι δεν έχει ξέρεις, max παντού ρε παιδί μου. Μπορείς να πας, να έχεις το φες έτσι, δεν εννοώ literally μια ευθεία, Φόρμουλα 1. Αλλά τα packs θα είναι συγκεκριμένα. Θα είναι, δεν είναι κάτι άλλο, ή θα κάνεις το route 1 ή θα κάνεις το route 2. Ξέρεις, αυτό τελείως. Ναι, αυτό. Το game χρειάζεται μαλάκα με την dungeon του, δεν είναι sponsor από την Blizzard για να μπορέσεις να βγάλεις μεγάλο. Τώρα αυτά είναι όλα καλαμπαλίδια. Ναι, καλά, αυτό είναι και το πρώτο. Αν σε λέω, θα σε το παντελήσιμο, θα πάρεις και ο sandwich, αλλά το κασέρ θα το πάρεις από τον Γιώργο, τον προπόδι. Θα πας εκεί.
Οκ, bed. Έφυγα. Κρύο. Ένα κρύο παρακαλώ. Ήρθα για το κασέρι. Δώσε ένα κασέτο, παιδί, έχει κρύο από το παντελήσι μου. Μαλάκα, το εξήγησα πολύ καλά. Ναι ρε, εγώ ψήφικα κιόλας. Μαλάκα, τριπλό Jailer, bro. What the fuck. Τεράστιο boost. Jailer, bro. Εγώ δεν έχω καλά τέτοια. Τα procs μου οριακά χρειάζεται να τα κάνεις. Ό,τι κάνει respect. Όχι, Jailer Rock είναι ο δαίμονας που βγαίνει random. Έχω 4 δαίμονες. Α. Μπορεί να κάνω summon και ένας από αυτούς λέγεται Jailer. Και καμία σχέση. Το Master Jailer, που ξέρουμε από τους άτολας. Ωραία, τους άκουσα. Πάει γιατί. Παίξαμε καλά, όλοι πήραμε rating. PV ήταν ωραίο. Design ήταν ωραίο. Ρε φίλε, δεν έχει specs που να μ' αρέσει τόσο πολύ όσο το Uncharted. Όσο παλιά. Παλιά μ' άρεσαν πιο πολύ τα specs. Σαν το Lux PSA. Και το Mage και το DK. Ρε φίλε, και στο Discord το DK με είπανε ότι το πλωμάρι πιο καλό. Κομμάρι. Τι να σε πω. Μην προχωρείς γλυκάνεις. Μπορεί να μην το έχουν απλά ακόμα. Σε πάρει και καλύτερα, σε παρά. Ναι. Και σε κοιτάζει και ναι. Τι ό,τι να κάνω. Περίεργα. Αυτό το πλάσμα την άνω. Τώρα αυτοί μπορεί να κάθισαν να είδαν ότι ξέρω εγώ όλο το damage του είναι μέσα στα cooldowns και το άλλο πιάνει πιο συχνά μέσα στα cooldowns και αξίζει πιο καλά. Κατάλαβες, και αυτό να μην φαίνεται σε κανένα sim. Γιατί το sim είναι σαν να έχεις ένα target damage και βαράς όλη την ώρα.
φαγητό αγοράζεις? Κρήτη. Πόσο τυρί? 65? 60 πόσο τυρί? Πρέπει να είσαι στο last boss. να σε κάνω. Μπορείς να ασχοληθείς λίγο με αυτό που σου λέω. Ένα λεπτό. Στείλε μου μια το πώς λέγεται. Κάνε το στο Discord. Ή κάνα link για το Wowhead. Δεν είναι και πολύ ωραίο κομμάτι. Ράγκα του, ράγκα του, ρα, ρα.